μου κάνετε. Να μιλάμε στον ελληνικό. Ναι, βέβαια. Λοιπόν, έχετε έρθει σήμερα εδώ. Πρώτα απ' όλα έχετε φτιάξει ένα υπέροχο σκηνικό. Σκηνικό καταπληκτικό από την ΕΣΥ. Με τα χρώματα αυτά τα μοναδικά της ΕΣΥ και θα μιλήσουμε λίγο για νύχια, για χρώματα ανοιξιάτικα. Και θέλω να ξεκινήσω πρώτα απ' όλα με το βασικό. Γιατί πρέπει μια γυναίκα να φτιάχνει τα νύχια της και να μην κάθεται σπίτι τσάτρα-πάτρα όπως μπορεί να τα κάνει μόνη της, τέλος πάντων. Ναι, σίγουρα για να έχουμε ένα εντυπωσιακό μανικιούρ πρέπει να είναι τα νύχια μας σωστά περιποιημένα. Και για να κρατήσει περισσότερο το βερνίκι, για να κρατήσει περισσότερες μέρες, αλλά και για να ξέρουμε αν τυχόν έχουμε κάποια προβλήματα στα νύχια, τα οποία μόνοι μας δεν θα μπορέσουμε να το ξέρουμε αυτό. Άρα πηγαίνουμε σε χώρους ομορφιάς, όπως είναι το δικό μου, όπως είναι όλες, υπάρχουν πιστοποιημένα Ινστιτούτα, τα οποία υπάρχουν με έμπειρες τεχνίτριες, τα οποία θα μπορέσουν να κάνουν μια διάγνωση στο αν ξεφλουδίζουν τα νύχια μας, αν σπάνε, αν έχουν δυσμορφίες, αν έχουν κοιλίδες. Όλα αυτά γίνεται από μια έμπειρη τεχνίτρια και μας δίνει μια θεραπεία ή μας λέει βασικά τι πρέπει να κάνουμε για να μπορέσουμε να έχουμε ένα περιποιημένο και πάντα υγιής πάνω απ' όλα νύχια. Αυτό που λες είναι πολύ σημαντικό, γιατί πολλά πράγματα στα νύχια μας εμείς μπορούμε να τα βλέπουμε και να τα προσπερνάμε και να είναι προβληματάκια τα οποία πρέπει να λυθούν. Πόσο τα αφήνεις, επιδεινώνεται η κατάσταση. Η υγεία των νυχιών εξασφαλίζεται σε έναν επαγγελματικό χώρο, δηλαδή να έχουμε το κεφάλι μας ήσυχο. Και ότι το αποτέλεσμα είναι σωστό, αλλά και ότι υπάρχει ο έμπειρος τεχνίτης ο οποίος θα σου πει τα πάντα. Αλλά και θέμα υγιεινής, ότι όλα σου τα εργαλεία είναι σωστά, το οποίο αυτό δεν μπορεί να γίνει τόσο όσο είναι οι κοπέλες οι οποίες πηγαίνουν στα σπίτια, από σπίτι σε σπίτι, όσο και αν δεν μπουν σε κλίβανο τα εργαλεία. Ό,τι και να χρησιμοποιήσουν και ενόπνευμα και τετόλ που χρησιμοποιούν οι πιο πολλές, υπάρχουν αρκετές ασθένειες οι οποίες δεν αντιμετωπίζονται με αυτό το. Και ειδικά στα πόδια, στα νύχια των ποδιών, ειδικά. Και είναι πολύ πιο επικίνδυνο και καλό είναι να υπάρχουν, ειδικά για τα πόδια, ειδικά αν έχει και κάποιο πρόβλημα. Καλό να πηγαίνει στους επαγγελματίες. Εδώ βλέπω τώρα που μου έχετε φτιάξει αυτή την υπέροχη καρδιά με τα χρώματα της ΕΣΥ, τα οποία είναι ατελείωτα. Εκατοντάδες τα χρώματα. Τώρα έχουμε μερικά εδώ. Μόνο αυτά. Εδώ έχουμε κάποια. Τώρα βέβαια που μπαίνει η Άνοιξη. Ποιες είναι οι τάσεις έχουμε χρωμάτων? Απίστευτα χρώματα, όπως θα δεις. Εγώ θέλω να σας πω ότι πριν ξεκινήσει η εκπομπή, με περιποιήθηκαν εδώ τα κορίτσια της ΕΣΥ και μου φτιάξαν τα νυχάκια μου με αυτό το χρώμα, το οποίο είναι φουλ ανοιξιάτικο, είναι από τα καινούργια της ΕΣΥ. Το καινούριο, το κλασικό μας πάει με τα πάντα, δεν δεσμεύει καθόλου όποια θέλει να το κάνει. Έχουν βγει απίστευτες αποχρώσεις, παστέλ, φωτεινά χρώματα. Μου είπαν ότι γίνεται θράψη με αυτό το κυπαρισί, το πράσινο, το οποίο έχεις εσύ στο χέρι είναι σου. τέλειο αυτό. Και τα πορτοκαλί, τα κοραλί, το μοβ, το βαθύ, το γαλάζιο, όλα αυτά τα χρώματα τα είδαμε και πάρα πολύ. Τα είδαμε και στα Όσκαρ. Και στα Όσκαρ πάρα πολύ και σε όλες τις εβδομάδες μόδας που ήταν Παρίσι, Μιλάνο, Νέα Υόρκη, όλα αυτά παίξαν πάρα πολύ. Η ΕΣΥ έτσι κι αλλιώς είναι μια εταιρεία που συνεργάζεται σχεδόν με όλους τους, αν όχι με όλους τους σχεδιαστές μόδας. Άρα σε όλα τα ντεφιλέ, όλα τα χρώματα αυτά ήταν τα κυρίαρχα που Εγώ πάντως, επειδή παρακολουθώ γενικότερα και βάφω και τα νύχια μου, πηγαίνω και εγώ κάνω το μανικιούρ μου, δεν έχω δει εταιρεία ειλικρινά με περισσότερα χρώματα και αποχρώσεις και τόνους και είναι καταπληκτικό. Όπως επίσης καταπληκτικό που μου αρέσει πολύ εμένα σε αυτά τα βερνίκια, στα ΕΣΥ, είναι οι τίτλοι τους. Ναι, έχει πάρα πολύ ωραία. Είναι παιχνιδιάρικα όλα τα χρώματα. Αυτό λέγεται Sunshine State of Mind. Και αυτό που έβαλα, γιατί τίποτα δεν είναι τυχαίο, λέγεται High Class Affair. Καταλάβατε. Μ' αρέσει πολύ και αυτό ο τίτλος κάθε βερνικιού. Τώρα, επειδή εγώ δουλεύω, είμαι μάνα, έχω 2 παιδιά, τρέχω σαν την τρελή, σαν την παλαβή. Δεν προλαβαίνω να πηγαίνω κάθε μια φορά τη βδομάδα με το κλασικό το μανικιούρ. Η ΕΣΥ, τα ΕΣΥ Gel, το ημιμόνιμο που ξέρουμε όλοι. Εγώ αυτό που έκανα είναι ημιμόνιμο, να ξέρετε. Για να δείτε και πώς δείχνει, για να μην έχετε την εντύπωση ότι το ημιμόνιμο μπορεί να είναι πιο χοντρό, πιο παχουλό, πιο ψεύτικο, πιο κάτι. Όχι, είναι απλά ένα βερνίκι. Και κρατάει απλά περισσότερο καιρό. Υπάρχει σε όλα τα καινούργια χρώματα, πάντα η ΕΣΥ βγάζει και το ημιμόνιμό της, το οποίο κρατάει περίπου από 2 έως 3 εβδομάδες. Εξαρτάται το πόσο μακριά είναι το νύχι, αλλιώς το βερνίκι δεν παθαίνει κάτι. Ναι, ακριβώς. Άρα έχουμε ένα περιποιημένο νύχι επί 2 εβδομάδες για ανθρώπους, για γυναίκες, ας πούμε, οι οποίες δεν έχουν χρόνο να ξαναπάνε να κάνουν το βερνίκι. Και επειδή εμείς οι γυναίκες κάνουμε και πολλά πράγματα με τα χέρια μας, δηλαδή αυτό, δουλειές του σπιτιού, πλένουμε τα πιάτα, σφουγγαρίζουμε, τρίβουμε, κάνουμε. Είναι ωραίο να έχεις ένα βερνίκι το οποίο δεν θα σου χαλάσει, δεν θα σου σπάσει στην πρώτη, ας πούμε, σίγουρα. ευκαιρία. Το σημαντικότερο βέβαια να πούμε είναι ότι για να διατηρήσουμε και ιδιαίτερα το μανικιούρ μας, ή έχουμε κάνει απλό βερνίκι, έχουμε κάνει το ΕΣΥ Gel, το ημιμόνιμο, είναι να βάζουμε λαδάκι πάντα.
Εντάξει, εμείς οι επαγγελματίες βέβαια προτείνουμε να βάζουμε και πρωί και βράδυ. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι εφικτό. Κάθε μέρα, ας πούμε. Κάθε μέρα. Αλλά το σημαντικότερο είναι να βάζουμε, είναι αυτό εδώ πέρα. Το apricot oil. Αυτό το λαδάκι μπορείτε να το έχετε σπίτι όλες, να το έχουμε δηλαδή όλες και να βάζουμε στα νιάκια μια φορά τη μέρα. Πάνω, μπορώ να σου βάλω λίγο να δεις. Ναι, έχει απίστευτο το μεταξύ άρωμα, βερίκοκο. Για να μυρίσω. Ναι. Το βάζουμε έτσι. Και απλά κάνουμε ένα μασαζάκι. Κάνουμε αυτό. Και κάνουμε μασαζάκι. Αυτό μας βοηθάει και στο να διατηρηθεί περισσότερο το βερνίκι, τα επονύχια, τα πετσάκια μας να είναι περιποιημένα και θα δείτε ότι μετά από λίγο καιρό δεν θα βγαίνουν ούτε παρανυχίδες ούτε τίποτα. Άρα το διατηρεί πολύ περισσότερο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και εσένα και την Essay. Ευχαριστούμε πολύ. Φτιάξτε τα νυχάκια σας γιατί έρχεται άνοιξη με ωραία χαρούμενα χρωματάκια. Θα πάμε σε διαφημίσεις.